Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα της Ροδόπης, κύριε Γενική Διευθυντά, την όμορφη δασκάλα διευθύντρια με τα αγγλικά μάτια, την κυρία Διευθύντρια που εδώ πιστεύω την προσοχή. Παιδιά, εγώ είμαι ο Αντιπεριφερειάρχης Μεταφορών και Επικοινωνιών. Αυτό τι σημαίνει ότι εμείς πρέπει να προσέχουμε η νέα γενιά, εσάς, τους αυριανούς πολίτες της περιφέρειας μας, να είσαστε εν ζωή, γιατί ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας προστατεύει, αλλά κανένας δεν τηρεί το κώδικα όπως πρέπει. Και ο Περιφερειάρχης Χριστόδουλος Τοψίδης, όταν εκλέγηκε, είπε πρέπει να εφαρμόσουμε κάτι που να μπορέσουμε να σώζουμε τη ζωή των παιδιών. Και αυτός ο τρόπος ήταν να εφαρμόσουμε την οδική ασφάλεια στην περιφέρειά μας. Και ξεκινήσαμε σε όλα τα σχολεία της περιφέρειάς μας να κάνουμε αυτές τις δράσεις, να βλέπετε όταν ένα αυτοκίνητο κάνει μια σύγκρουση ποιο είναι το αποτέλεσμα, ή αλλιώς όταν πίνετε, γιατί σε αυτή την περιοχή λίγο παραπάνω το ποτό φεύγει τα απογεύματα, ποιος είναι ο κίνδυνος και πώς οδηγάτε όταν είσαστε επί την επίρρεια αυτών των ουσιών. Στόχος μας είναι όσο μπορούμε στην περιφέρειά μας να ελαττώσουμε τα θανατηφόρα ατυχήματα. Εμείς δεν σας θέλουμε εδώ να είσαστε μόνο για σήμερα, αλλά μέχρι να γεράσετε και να απολαύσετε αυτή τη ζωή σε αυτή τη κοινωνία. Γι' αυτό το λόγο και σκοπό βάλαμε στόχο να ενημερώσουμε όσα περισσότερα σχολεία μπορούμε και έχουμε φτάσει στους 25.000 μαθητές να έχουμε κάνει αυτές τις δράσεις. Γι' αυτό θα ήθελα να δώσετε λίγο προσοχή και αυτά που θα δείτε εδώ, όταν θα πάτε το απόγευμα στο σπίτι σας να πείτε μπαμπά γιατί δεν βάζεις στη ζώνη ασφαλείας, μπαμπά γιατί τρέχεις, μπαμπά γιατί με βάλες στο μπροστινό κάθισμα ενώ έπρεπε να κάθομαι πίσω. Ξέρετε πόσο είναι αυτά τα πράγματα κρίσιμα και προστατεύει τη ζωή τη δικιά σας και των γονιών σας. Γι' αυτό θα ήθελα αυτά που βλέπετε σήμερα εδώ να τα βάλετε στο μυαλό σας και να σας μείνουν για μια ζωή. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.